Καλό σε αυτό έμειναν η Βούλα Παπαχρήστου και η Αθανασία Πέρα στα προκριματικά του τριπλούν. Η Πέρα έκανε 13-69 στην πρώτη προσπάθειά της, αλλά στη συνέχεια με 2 άκυρα άλματα έμεινε μακριά από το 14-62 που είναι το ατομικό της ρεκόρ. Η Βούλα Παπαχρήστου από την πλευρά της έκανε 2 άλματα στα 13 μέτρα και 58 εκατοστά, ενώ είχε και ένα άκυρο. Η Πέρα κατέλαβε συνολικά την 25η θέση και η Παπαχρήστου ήταν 21η. Εδώ και 3 μέρες μου προέκυψε ένας τραυματισμός στο δικέφαλο και στο βουτό μου και θα προσπάθησα να πω όσο καλύτερα μπορούσα, αλλά με ενοχλούσε. Ίσως λίγο αγχωμένη, λίγο δεν ξέρω, γιατί το 14 ήταν ένα άλμα που είναι πολύ εύκολο για μένα, πολύ εύκολο. Δεν μου βγαίνει, λίγο ένιωσα λίγο ότι έκανα κάποια τεχνική.